Hello από το καράβι. Πάμε. Πού θα πάμε? Νομίζω Πάρο. Πάρο! Καλά, δεν έλειψε σίγουρα το Σίγουρα. Μπράβο μου, σε μισή ώρα 2 τσιγάρα μόνο έκανα. Δύο πακέτα σε μισή ώρα. Τα είπαμε και πριν, τα λέμε από το ξενοδοχείο. Το μόνο κακό είναι ότι δίνουμε στον Ηλιόπουλο λεφτά εδώ πέρα μέσα, αλλά τι να κάνουμε. Πάρος! Πρώτη φορά! Πάμε. Our first time in Πάρο. Λοιπόν. Καλησπέρα από την όμορφη Πάρο. Φτάσαμε επιτέλους. Έχω πάθει σοκ, είδαμε ήδη το δωμάτιο, δεν κρατηθήκαμε. Οπότε, ελάτε να σας δείξω. Εδώ είναι η πισίνα μας που έχουμε, αρκετά μεγάλη. Έχουμε και γραφικά σπίτια ακριβώς από δίπλα, που είναι typical για την Πάρο. Παίζει να μην με αναγνωρίζει ο κόσμος μετά από τόσο ξάπλο που θα ρίξω εδώ. Οπότε, ελάτε και να σας δείξω το πίσω δωμάτιο, γιατί είναι αυτό τέλειο, πάρα πολύ aesthetic. Εδώ λοιπόν ο χώρος μας για άραγμα είναι τεράστιο. Είναι σαν το σαλόνι μας στο σπίτι. Απίστευτο. Σαν κρεβάτι, Ναι. Θα πέσει τρελό άραγμα. Και η δουλάπη είναι τεράστια. Very important, γιατί έχουμε φέρει, κάτσαμε μόνο 3 μέρες, έχουμε φέρει ρούχο για 1 μήνα. Μας έχουν βάλει 2 κρασιά και 2 βουαλκόνες, 1 Ήβη και 2 Πελεγκρίνου. Τα γλυκούλια. Πολύ ωραία. Ελάτε για το υπνοδωμάτιο. Α, και εδώ το μπάνιο. Και στο υπνοδωμάτιό μας. Τώρα τεστ για το κρεβάτι, γιατί το πιο important. 1, 2, 3. Αχ, όνειρο. Ήδη θα μπορούσα να κοιμηθώ. Τέλειο. Έχω πάθει σοκ και το μπάνιο. Πόσο aesthetic. Τι ωραία. Το μπάνιο εδώ θα πέσουν τρελά get ready with me. Ετοιμαστείτε το ντους επίσης. Εδώ ξανά μια δουλάπα. Έχει απίστευτο χώρο. Είναι μεγάλο plus point αυτό. Και εδώ έχουμε και ένα μπαλκονάκι, γιατί ο Νίκος, όποιος ξέρετε, είναι καπνιστής. Καπνίζει 2 πακέτα την ημέρα τσιγάρα. Οπότε εδώ έχει εύκολο δρόμο. Μετά από το ξύπνημα, αμέσως στο μπαλκονάκι μας, το πριβέ. Και αυτό είναι το δωμάτιό μας. Εδώ είμαστε στο Κουαρτάνο, στην Πάρο. Και είναι απίστευτο. Έχω πάθει σοκ. Θέλω απλά να αποδείξω τώρα στην πισίνα. Και μετά θα σας πάρουμε μαζί και στο beach bar που θα πάμε. Πάμε στα πονήσεις στην Ενσίτο, τι κάνουμε. Αυτή είναι η ζωή του content creator. Παιδιά, αφού λέτε ότι δεν κάνουμε τίποτα, να βλέπετε την ώρα διακοπές, τρέχουμε ράνουμε φωτογραφίες και όλα αυτά, λυπηθείτε μας. Θέλει παπούτσια. Αυτή έτσι ως παπούτσια πάντα θέλει. Καμιά τσάδα να μην θέλει. Παπούτσια δεν έχουμε θέμα. Καμιά τσάδα και κανένα ρολόι. Αυτά ξέρεις πως το κάνουν, αγάπη μου. Ξέρω. Πόσο? 900. Αυτό κάνουν 3.000. Πόσο κάνουνε? Ναι, καλά. Πες μας λίγο, πες μας λίγο. Τώρα θα δεις τι έχεις να πάθεις σήμερα. Πω κάτι. Εγώ δεν αργώ ποτέ. Τι? Ψέμα! Ψέμα! Εδώ και δύο. Καταρχήν κοιμάται ακόμα, δεν έχει ξυπνήσει. Να σου πω κάτι. Δεν ολοκλήρωσα. Εγώ δεν αργώ ποτέ. Απλά ο χρόνος πάει πιο γρήγορα. Α, μάλιστα. Έτσι το δεχόμαστε. Εδώ και 2 ώρες προσπαθούμε να βρούμε τι θα κάνουμε εξαιτίας του Νίκο. Χάρη του Νίκο. Εξαιτία σου. Εξαιτίας του. Όχι χάρη. Δηλαδή τέτοια χάρη δεν σε μένα, μιλάω. περνάτε καλά. Εγώ είμαι η αιτία. Σωστά. Εγώ είμαι η αιτία. Θα με λίγο ρε μπρο, κρατάω κάμερα. Με ένα τσιγάρο στο στόμα μου όλη την ώρα και σήμερα φαγητό μου να όλη την ώρα. Πρώτο μαλακά. Γιατί ρε μα εγώ κάνω κοιλιά. Είσαι σαν ένα σπίτι αυτή τη στιγμή. Μα την Παναγία δεν έχω δει άνθρωπο να τρώει τόσο πολύ ρε μαλακά. Από τη μέρα που ήρθαμε εδώ πέρα, όλη την ώρα το στόμα του κάτι κάνει. Έκοψε το τσιγάρο για να τρώει ο άνθρωπος. Εντάξει. Χωρίς. Όχι, χωρίς αυτό, αλλά θέλω να σου πω κάτι. Καταρχήν τώρα θες να γίνω κριτής. Δεν θες να γίνω κριτής. Για να γίνεις κριτής πρέπει να ακούω και την γνώμη σου. Τι λέει. Εν τω μεταξύ, εγώ την δίνω, εγώ της βγάζω φωτογραφίες, εγώ της κάνω τα βίντεο, εγώ της κάνω τα αλήθεια, βίντεο. πώς δεν σε Εγώ πάω δείξα. ψωνίζω να την φέρω τα ρούχα. Αυτό το Ποια πρέπει ρούχα να με έχεις πάρει? Μου φαίνει κάθε φορά καγκουρίσει κανένα DMs. Έχει μια τουλάπα τεράστια που είναι μόνο με παπούτσια. Ωραία. Και αυτά που τις παίρνω εγώ τα προσέχει, τα βάζει έτσι ωραία. Και αυτά που παίρνει αυτή τα πετάει κάπου σε μια γωνία, σκονίζονται αράχνες που μαζεύονται πάνω. Ναι, γιατί τα φοράω καθημερινά αυτά. Γι' αυτό. Δεν σου λέω για αυτά, σου λέω για τα DMs που το λες και ειρωνικά. Πες μας λίγο. Πάμε τώρα στο καμπάνα και θα τα πούμε μετά από εκεί.
υπηρεσίες εδώ πέρα στο καμπάνα έχουν για να μην πάρουν τσιγάρα. Γιατί δεν έχω. Θα μου το ξεχάσαμε να σταματήσω στο περίπτερο. Έχει ένα αργιλέρα. Δεν το κάνω τον αργιλέρα, μαλάκα. Πώς σου φαίνεται η παραλία, Νικό? Πάρα πολύ ωραία. Α, ναι, γιατί δεν μας άκουγες τόση ώρα που το λέγαμε? Πολύ ωραίο μέρος είναι. Τώρα σας καταλαβαίνω εσάς τους πονηρούς που έρχεστε κάθε μέρα. Πολύ γεμάτη πόλη εδώ πέρα. Να κάνουμε και μια στον Άγιο Νικόλαο. Τι θα γίνει με την πάρτι σου, ρε γλυκούλα? Τι θα γίνει στην Πάρο, χαμός? Ο άλλος από εκεί πέρα. Όλα καλά. Καλημέρα. Προφανώς δεν είναι καλημέρα άμα δεν ξεκινάς την ημέρα αμέσως με μαγιό και το φρεδάκι σου. Το είπα λάθος. Φρεδάκι. Whatever. Τώρα μας ήρθε το πρωινό. Πάμε λίγο να το δούμε μαζί. Εδώ το δωμάτιο είναι κάος. Το μισό όταν είναι το δωμάτιό μου είναι κάος. Εδώ το οργάνωσα λίγο. Εδώ το μαγιό of the day. Και κάνει πάρα πολύ ζέστη. Και εγώ που έχω μπουκωμένη μύτη δεν μπορώ να πια. Τα γλυκάκια μας φέρουν αυτά. Φυσικό χυμό πορτοκάλι, μαρμελάδες. Γιαουρτάκι μου είδανε το story που λέω ότι τρώω μόνο γιαούρτι. Τι γλυκούλιδες. Για τον Νίκο μελέτα, πάλι χυμό. Και φρουτάκια, γιατί χθες ζήτησα φρουτάκια για να πάρω λίγο βιταμίνες και τέτοια. Και θα έρθει και κάτι άλλο μας είπα. Α, έρχεται τώρα το βλέπω. Τι γλυκούλιδες που είναι, καλέ. Δεν είναι πολύ cute αυτή. Πολύ προσεκτική. Έρχεται τώρα το παιδί. Για να το ανοίξουμε. Πρωινό για ολόκληρη την ημέρα. Γεια σας, παιδιά. Όσο πάει σε αυτό το vlog για κάποιο λόγο, εγώ γίνομαι χειρότερα. Αλλά σήμερα το νιώθω ότι σήμερα είναι η τελευταία μέρα. Σήμερα μου βγήκα όλο
Και σήμερα είναι η τελευταία μέρα που θα είμαι τόσο άρρωστη. Πήγαμε σε ένα beach bar, ήταν πολύ ωραία, αλλά απλά δεν άντεχα άλλο, δεν μπορούσα. Και επίσης τα μαλλιά μου έχουν ανοίξει εδώ, θα τα ανοίξω τώρα σε λίγο, όταν θα πάω να κάνω μπάνιο. Πήγαμε λοιπόν σε αυτό το beach bar, κάτσαμε 2 ώρες και δεν μπορούσα άλλο. Ένιωθα ότι ανεβάζω πυρετό, μία κρύωσα, μία ζεστάθηκα, μία κρύωσα, μία ζεστάθηκα. Οπότε αποφασίσαμε να γυράμε εμείς νωρίτερα. Παραγγείλαμε να φάμε. Εγώ πήρα νιόκι με τρούφα και κοτόπουλο. Ο Νίκος έφαγε πίτσα. Αυτά, γυρνούσα από την παραλία. Τώρα θα φάω λιγάκι, γιατί δεν έχω και όρεξη να φάω για μήπως να παίρνω λίγο τις δυνάμεις μου. Και αυτή ήταν η μέρα μας σήμερα. Ας φάω τώρα εγώ λιγάκι. Κάναμε και ένα τέλειο reel με The European Kids. Αδερφέ, πώς και από εδώ? Έλληνας είσαι. Μισός. Μητέρα μου Ελληνίδα. Και το άλλο μισό? Αμερικάνος. Αμάει το content σου, να ξέρεις. Είδαμε αυτό με το Jacob & Co. Τους δινατόρους κανονικά εκεί πέρα. Κρασί, αυτό το λαιμό με τίποτα. Νερό και πολύ μου είναι εμένα. Αφού μια χαρά είσαι σήμερα, δεν ψεύτη. Νερό. Λίγο, ένα τσάκ. Αυτή η πρώτη που ήρθε και μου λέει εσύ δεν είσαι εικόνα. Δηλαδή η εικόνα με φωνάζουν μόνο εσύ δεν είμαι φίλη. Ήταν η πρώτη που ήρθε, κανονικά όλοι έρθουν εσύ δεν είσαι η Μάρη εικόνα, εσύ δεν είσαι εικόνα, σαν να είναι my bestie. Εδώ σε 10 χρόνια, ναι. Ήρθε και η Άστα Μακρονάδα. Λοιπόν, το Smash Burger, το πιο ωραίο της Smash Burger μου είπε αυτός εκεί. Το έχουν ψάξει πολλά από Αμερική και τέτοια. λες πάρουμε. Ναι, πες. Πλάκα κάνω. Εσύ το εννοείς. Ας το να φάει, σε παρακαλώ, ας το να φάει. Ναι, πάνε μπρο, εμείς περιμένουμε. Εγώ στον κύριο θα περιμένουμε ένα χωνέψιο μας. Ωραία, δεν το έχω πολύ. Αντί να πάρω 2 θα πάρω ένα triple. Πάρε, περιμένω. Ορκίζω διπλινά σε λες εμάς. Όχι έτσι, αλλά έτσι γιατί καβλόντα έτρωγα. Και λίγο πατάτες και με λίγο Αλλά σως. φαίνεται. Έλα να το πας στην πλάκα, ήθελες να φας μαλάκα παραδέξεις το ήθελες να φας. Όχι, όντως η μπέργκερ είναι ωραία. Ήθελες να φας. Όντως, αν μου πείτε τώρα ναι, Σε αθεό. Πόσες φορές την ημέρα παίζει να τρώει αυτό? Μαλάκα, αυτός ο άνθρωπος εδώ πέρα καίει πιο πολύ από Lamborghini Huracan, μαλάκα. Νομίζω αυτός και μόνο και μόνο που μιλάει τόσο πολύ κιόλας. Ισχύει. Αφού δεν έχει βάλει γλώσσα, τη γλώσσα του δεν την έχω δει ποτέ μέσα. Μόνο έξω είναι η γλώσσα του. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Άμα θέλετε το κάνετε booking, 50 ευρώ την ημέρα είναι. Τι θα φας πάλι, παγωτό? Παγωτάκι. Τι θα φας? Πάμε, δεν ξέρω. Να πάρω 2 να δοκιμάσω. Εγώ σκέφτομαι αν πάρω μισό, εσύ θα πάρεις και 2 μαζί. Μόνο όποιοι μας ξέρουν ή δεν κάνει να λείπει από κάθε Το μαγνητάκι επίσκεψη, και κοχύλα. κάθε ταξίδι για το ψυγείο μας, τα μαγνητάκια. Ποιο θα διαλέξουμε να πάρουμε, αγάπη? Εγώ λέω κάτι πολύ τυπικό που να θυμίζει πάρα γιατί σχεδόν όλα ίδια φαίνονται. Ποιο αυτό? Ναι. Τώρα σοβαρά μιλάς. Ναι, πάρε και ένα δεύτερο. Δεν νιώθω καλά με αυτό το μαγνητάκι, δεν μας φέρει καλή τύχη. Γιατί? Δεν είναι, κάπως περίεργο είναι. Είναι σαν από ταινία τρόμου. Πάρε κανένα άλλο το σωστό τώρα, έλα. Πάρε με την κατούλα εκεί πέρα που έχει στην καρέκλα, ναι, πάρε αυτό. Πολύ φτηνό φαίνεται, να πάρουμε αυτό. Ωραία, πάρε αυτό. Έτσι κι αλλιώς, μέχρι να περπατήσουμε όλο τον δρόμο προς τα πίσω. Και, όχι, αυτό εδώ πέρα πάρε, αυτό εδώ πέρα πάρε, αυτό εδώ. Ήρθε η Μαριγκόνα και αρχίσαν να ρίχνουν πυροτεχνήματα. Καλά. Μόνο Ολυμπιακός μου, ναι. Πρώτη φορά άκουσα από Βίκη και Κώστα κουράστηκα. Μου είπε και η Βίκτορα μόλις ότι μέχρι και οι δικές μου μπαταρίες είναι dead και αυτός είπε κουράστηκα πρώτη φορά. Τώρα θέλω να ξαναπάμε άλλη μία πίσω να ακούσω όλους τους Ολυμπιακούς να φωνάζουμε μόνο Ολυμπιακούς. Φίλε, ολόισιο το κρεβάτι, Φεύγουμε σπίτι μας. Είσαι κουρασμένη. Τι ώρα πήγαμε χθες? 4. Καθόμασταν χθες. Βασικά χθες ήρθαμε από το μπάνιο, σπίτι, παραγγείλαμε να φάμε εδώ, τέλεια κρέατα και τέτοια, γιατί βαριόμασταν να πάμε έξω. Φάγαμε εδώ, αράζαμε, μιλάγαμε και μετά τι κάναμε? Πήγαμε και από το στην πόλη και κάτσαμε και μετά πάλι εδώ και συζητήσαμε. Καλά, δεν συζητήσαμε. Είχαμε πεθάνει στο γέλιο, θες να πεις. Όντως, πραγματικά. Μας έλεγε ο Νίκος τις ιστορίες του και ο Κώστας και τέτοια, οπότε δεν καταλαβαίνω τι γινόταν αυτές. Κρατιόμαστε για να μην ξυπνήσει όλο το ξενοδοχείο.
τέτοια φάση. Έτσι ήταν χθες λοιπόν. Φεύγουμε από την όμορφη Πάρο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Για το ξενοδοχείο πολύ ωραίο. Για την πισίνα και τέτοια είχαμε αρκετά φαν. Αυτά, ετοιμάζουμε τα πράγματα και τώρα πάμε σαν τους τρελούς. Έχουμε αρχίσει εισιτήρια. Μια χαρά. Και η ώρα είναι, τι ώρα είναι? 12 και 15. Και το καράβι στο ίντερνετ λέει ότι φεύγει 2 και 25. Δεν ξέρω αν θα βρούμε καν θέσεις. Ήταν κανονικά να πάμε και Μήλο, αλλά μετά έμαθα ότι θα πάω και Μύκονο. Οπότε δεν θα προλάβω να κάνω τα ποτέ μου, γιατί τα νύχια μου ιού. Οπότε, let's go, φύγαμε να το πάρω και... That's it! Τέλεια, ήταν ρώτο και τον Νίκο πώς έφυγε την πάρω. Έχεις βάλει ανάποδα την μπλούζα σου. Όχι, δεν είναι αυτό. Ανάποδα είναι. Ανάποδα είναι. Όχι, εσύ είπες μόνο αυτό μόνο. Όχι, είναι ανάποδα. Ανάποδα είναι. Α, καλά. Καλημέρα. Η Μαριγκόνα μας είπε λίγο την εμπειρία της και πώς πέρασε στην Πάρο. Εσένα δεν σε πρόλαβα, μου τη γλίτωσες. Για πες μου, πώς πέρασες? Δεν με κυνηγάς εμένα. Εμένα με κυνηγάνε μόνο οι Ολυμπιακοί από πίσω. Και εσύ είσαι Βάζελος, Βάζελος δεν είσαι? Ολυμπιακάρα, ρε. Α, Ολυμπιακός είναι, sorry ρε φίλε, sorry. Έτσι λίγο. Να μην κάνω καμιά πλάκα εγώ. Λοιπόν, ήταν πολύ ωραία στην Πάρο η εμπειρία μας και το ξενοδοχείο ήταν πολύ καλά, πολύ κεντρικά, κοντά στον Μπαρμπαρόσα και στο κέντρο της Νάουσας με τα σοκάκια που είναι πολύ ωραία. Πολύ ωραίο experience, έχει πολλά μικρά μαγαζάκια με street food κτλ. Πρώτη φορά ήταν που ήρθαμε στην Πάρο και μας άρεσε αρκετά, μπορώ να πω. Τα νερά πολύ καθαρά και το ξενοδοχείο είναι πιο πολύ έτσι και για ζευγάρια κτλ. Είναι αρκετά ήρεμο ξενοδοχείο. Άμα θέλει ο άλλος να χαλαρώσει, χωρίς να έχει πολύ βαβούρα, γιατί θα τη βρει το βράδυ αυτό στην Πάρο και μετά θα πας στο ξενοδοχείο και θα χαλαρώσεις. Και θα μπορείς να κοιμηθείς μέχρι τις 5 ώρα το απόγευμα όπως κάνω και εγώ συνήθως. Αλλά με αυτούς που έχω έρθει εδώ πέρα, με ξυπνάγανε από τις 12 η ώρα, 1 η ώρα, κάποιες φορές. Φίλε. Τη μέρα, ρε. Ναι, η μέρα μου ξεκινάει από τις 3-4 κάπου εκεί. Λοιπόν, αυτά. Τώρα είμαστε στο λιμάνι της Πάρου και περιμένουμε να έρθει το πλοίο να μας πάρει. Εντάξει. Να μας πάει στον Πειραιά. Εκεί που ανήκουμε, στον Πειραιά. Και να δούμε άλλη μια φορά το γήπεδό μας και ευχόμαστε την επόμενη χρονιά που θα πηγαίνουμε διακοπές και γυρνάμε στον Πειραιά να δούμε και το σεφ έτοιμο και το καραϊσκάκι έτοιμο. Με αυτό σας αφήνω εγώ, παιδιά. Μόνο Ολυμπιακός, είτε Ολυμπιακός και όλοι οι άλλοι να έχετε υγεία, αλλά να στεναχωριέστε στα 90 λεπτά που παίζετε μεταξύ μας. Μόνο αυτό. Πολύ καλά τα είπε ο Νίκος. Εγώ δεν θυμάμαι τι είπα στο ξενοδοχείο γιατί ήμουνα μόλις ξύπνησα. Οπότε και εγώ αυτό έχω να προσθέσω. Το ξενοδοχείο βρίσκεται πάρα πολύ κοντά στην Νάουσα. Είναι 5 λεπτά με τα πόδια. Πολύ κεντρικά, αλλά αυτό δεν έχει βαβούρα. Είναι πολύ ήρεμο ξενοδοχείο. Πολύ καλό service. Μας προσέχουν πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Το δωμάτιο είχε αρκετό χώρο, δηλαδή το πάνω απ' όλα για μένα. Μας άρεσε πάρα πολύ. Πάρο θα ξαναρχόμαστε σίγουρα 100%. Ήταν τέλεια. Αυτά. Ο Νίκος είναι καλά, Μας είπε ψέματα αυτές τις μέρες. Μόνο και μόνο για να γλιτώσει, να μην ξυπνήσει πρωί. Ότι είναι ακόμα κρυωμένος. Εγώ σήμερα νιώθω ότι είμαι στα 75% μου. Σε 2 μέρες είμαι στα 100 μου πάλι. Και θα δείτε που όλου θα πάμε. Θα σας κρατήσω έκπληξη. I love Paros. I fell in love with Paros. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και εσύ, πρώτη φορά, Και εσύ αγάπησες την Πάρο. Ναι, μου άρεσε. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά από την Πάρο. Τα ξαναπούμε στο άλλο vlog που θα δείτε που θα είναι. Whatever. Ωραία, λοιπόν, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Θέλω να μου πεις από αυτές τις 3 μέρες που έκατσες, ποιο ήταν το must πράγμα που έκανες που σου μείνε, ρε παιδί μου, και λες top. Πολύ καλή ερώτηση. Must, προφανώς Μπαρμπαρόσα. Προφανώς. Είναι δηλαδή ένα από τα πιο αγαπημένα μου μαγαζιά. Το φαγητό, το atmosphere ήταν τέλειο. Θα μπορούσα να πάω κάθε μέρα εκεί. Να παρτάρω και να τρώω. Πάρα πολύ ωραίο κόσμο. Τι άλλο ήταν must? Το καμπάνα μου άρεσε επίσης πάρα πολύ. Μαζεύει πολύ ωραίο κόσμο. Είναι έτσι full για την ηλικία μας, για πάρτι και τέτοια. Πολύ ωραία νερά. Αυτό και Φάραγγα ήταν ωραία, αλλά δεν πετύχαμε ωραία μέρα. Είχε λίγο κύμα, ναι. Και πού άλλο πήγαμε? Και στο άλλο εστιατόριο που πήγαμε. Κύμα. Και στο Κύμα. Τέλειο φαγητό. Πραγματικά τρως ακριβώς δίπλα στην θάλασσα. Έχει το sunset. Απίστευτο ωραία. Διαλέξαμε βασικά τα πιο ωραία. Δηλαδή τώρα δεν κάτσαμε πολλές μέρες να δούμε και άλλα. Αυτά ήταν τα must για μένα. Μπαρμπαρόσα number 1 για μένα. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το vlog. Subscribe, like, leave a comment. Και όταν έρχεστε στο Πάρο, θέλω να ξαναέρχεστε στο vlog μου και να μου πείτε αν έχετε πάει σε αυτά τα μέρη που σας προτείνω εγώ τώρα και να μου πείτε την γνώμη σας. Σας χαιρετάμε, φιλάκια πολλά και see you in our next vlog. Και πήραμε και μαγνητάκια. Αυτό εννοείται. Γεια!